Στη σεισμική δραστηριότητα τώρα στη Δυτική Ελλάδα, ο εγκέλαδος χτύπησε με 5 ρίχτερ την Κεφαλονιά, μία ώρα μετά τα μεσάνυχτα, χωρίς ευτυχώς να προκαλέσει ζημιές στο νησί που έχει πληγεί από τους καταστροφικούς σεισμούς πριν από 10 μήνες. Την ίδια ώρα στο Αίγυο συνεχίζουν να καταγράφουν τις ζημιές μετά τα 4,8 ρίχτερ. Να δούμε το ρεπορτάζ της Ελίζας Καλίτση και αμέσως μετά ο καθηγητής Τσελέντης θα απαντήσει ζωντανά σε όλα τα ερωτήματα για τους δύο σεισμούς. Φοβόμαστε μετά ό,τι γίνεται και στην Κεφαλονιά, κάνει μετασεισμούς συνέχεια όλη τη νύχτα και τώρα ήρθαμε μήπως περάσει το τάσο. Δεν μένει κανείς εδώ, είναι μεγάλες οι ζημιές. Πριν καλά σταματήσει να κουνιέται η γη στο Αίγυο από τα 4,8 ρίχτερ, ήρθε ο νέος ισχυρός σεισμός που ταρακούνησε στα ξημερώματα την Κεφαλονιά, ξυπνώντας μνήμες από τα δύο απανωτά καταστροφικά πλήγματα του εγκέλαδου στην αρχή του χρόνου, με 5,7 και 5,9 ρίχτερ, που είχαν προκαλέσει τεράστιες ζημιές και είχαν παραλύσει τη ζωή στο νησί. Ο σεισμός που έγινε ιδιαίτερα αισθητός σε ολόκληρη τη Δυτική Ελλάδα έγινε στη 1 και 4 τα ξημερώματα και είχε ένταση 5 ρίχτερ με επίκεντρο το θαλάσσιο χώρο 8 χιλιόμετρα νότια του Αργοστολίου, το ίδιο επίκεντρο δηλαδή που είχε δώσει τους δύο καταστροφικούς σεισμούς στις αρχές του χρόνου. Σύμφωνα πάντως με τον Δήμαρχο Κεφαλονιάς, δεν αναφέρθηκαν ζημιές ή τραυματισμοί. Οι ζημιές δεν είχαμε. Εντάξει, όταν είναι ένα σεισμός ο κόσμος πάντα να πούμε πανικοβάλλεται, αλλά δεν διατρέχει κανένα κίνδυνο η Κεφαλονιά. Έχει τέτοια θωράκιση που δεν έχει ανάγκη. Γιατί αν αυτό ο σεισμός γινόταν σε οποιοδήποτε άλλο μέρος της Ελλάδος, θα είχαμε πρόβλημα. Τις τελευταίες ημέρες η σεισμική δραστηριότητα στην Κεφαλονιά είναι έντονη και μάλιστα εκτός από το σεισμό που έγινε τα ξημερώματα, έχουν γίνει άλλοι δύο σεισμοί με ένταση πάνω από τα 4 ρίχτερ. Το απόγευμα της περασμένης Τετάρτης, οι κάτοικοι της Κεφαλονιάς κουνήθηκαν από τα 4,2 ρίχτερ και 2 ημέρες μετά, το πρωί της Παρασκευής, έγινε ένας ακόμη πιο ισχυρός σεισμός που έφτασε σε ένταση τα 4,8 ρίχτερ. Τελευταίος και πιο ισχυρός είναι ο σεισμός των 5 ρίχτερ που έγινε στη 1 και 4 τα ξημερώματα, ταρακούνησε το νησί και προκάλεσε μεγάλη ανησυχία. Εγώ θα ησυχάσω όταν έχουμε κανέναν ισχυρό μετασεισμό. Ένα σεισμό της τάξης του 5 πρέπει οπωσδήποτε να μας δώσει ένα μετασεισμό της τάξης του 4,5. 4,7. Όσο δεν γίνεται αυτός ο μετασεισμός, εγώ προσωπικά θα έχω μια ανησυχία. Πιο καθησυχαστικός εμφανίστηκε μιλώντας στην εκπομπή Μέγκα Σαββατοκύριακο ο καθηγητής γεωλογίας Ευθύμιος Λέκας. Βέβαια, παρακολουθούμε με πολύ μεγάλη προσοχή την όλη κατάσταση. Δεν πρέπει να υπάρχει λόγος ανησυχίας, το τονίζουμε αυτό. Στο Αίγυο, οι κάτοικοι που είδαν τα σπίτια τους να ανοίγουν από τα 4,8 ρίχτερ της Παρασκευής είναι ακόμη πιο ανήσυχοι μετά και την ισχυρή σεισμική δόνηση της Κεφαλονιάς. Τι βλέπετε τη ρογμή? Εσείς αν είσαι ιδιοκτήτης του ακινήτου εδώ μέσα, θα μένετε μέσα? Θα μένετε? Εσείς τι κάνατε, φύγατε? Εγώ έφυγα. Σε πολύ δύσκολη θέση βρίσκονται οι οικογένειες που αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τα διαμερίσματά τους μετά από τις συστάσεις των μηχανικών, αφού η πολυκατοικία τους έχει υποστεί σοβαρές ζημιές. Πού να μείνει ένας άνθρωπος τώρα εδώ με αυτά τα πράγματα? Έχει ανοίξει ο τοίχος, είναι κατάσταση. Όλο το σπίτι δηλαδή είναι σε αυτή την κατάσταση? Όλο το σπίτι. Όταν μπήκατε μέσα? Τρίχιασα. Τις περισσότερες ζημιές εδώ στο Αίγυο έχουν υποστεί τα σπίτια τα οποία βρίσκονται πάνω στο επιφανειακό ρήγμα που είχε δώσει το φωνικό σεισμό το 1995. Η εκτίμησή μας αυτή τη στιγμή μετά και από τους πρώτους ελέγχους είναι ότι οι ζημιές είναι μικρές μεν αλλά σε πολύ μεγάλη έκταση και αριθμό κατοίκων. Θέλουμε στο ακέραιο η πολιτεία να αποζημιώσει τους πολίτες οι οποίοι σε δύσκολη οικονομική συγκυρία δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα. Στο Αίγυο έφτασαν και κλιμάκια μηχανικών από την Αθήνα για την καταμέτρηση των ζημιών, ενώ οι αιτήσεις για έλεγχο των σπιτιών ξεπερνούν τις 300. Σύνδεση τώρα μέσω Skype με τον καθηγητή Σεισμολογίας του Πανεπιστημίου Πατρών και διευθυντή του Γεωδυναμικού Ινστιτούτου, τον κύριο Άκη Τσελέντη. Κύριε καθηγητά, ο χθεσινοβραδινός σεισμός ήταν μετασεισμός του σεισμού του Ιανουαρίου. Έχουν περάσει από τότε 10 μήνες. Ακριβώς, μπορεί να έχουμε και χρόνια μετά σεισμό από ένα μεγάλο σεισμό. Συγκεκριμένα, ο χθεσινός σεισμός, όπως και οι δύο προηγούμενοι τεσσάριδες, θεωρούνται μετασεισμοί του σεισμού του Γενάρη. Του σεισμού της Κεφαλονιάς στο Γενάρη, ναι. Ναι, έγιναν στο κομμάτι το νότιο του ρήγματος, το οποίο δεν έχει διαρριχθεί ακόμα και αυτό το κομμάτι ενεργοποίησαν. Η σεισμική ακολουθία που παρατηρούμε τώρα αυτές τις τελευταίες μέρες είναι φυσιολογική, την περιμένατε? Φυσικά και είναι φυσιολογική, διότι είναι κατά μήκος μιας ξυγινούς ζώνης, η οποία ξέρουμε ότι είναι ενεργοποιημένη. Και άμα δει κανείς ένα χάρτη όπου φαίνεται η κατανομή των μετασεισμών, θα δει κανείς ότι το κομμάτι το οποίο διερρήχθη
Τη νύχτα δεν είχε διαραγεί τις προηγούμενες φορές. Σας άκουσα όμως το ρεπορτάζ να λέτε ότι περιμένετε έναν μετασυσμό, ένα μεγάλο μετασυσμό. Σε τι χρονικό διάστημα περιμένετε αυτό το μετασυσμό και γιατί? Ένα σεισμός της τάξης του 5 πρέπει να μας δώσει οπωσδήποτε ένα μετασυσμό της τάξης 4,5 και. Αυτό το πράγμα δεν έχει γίνει ακόμα. Το οποίο σημαίνει ότι όσο περνάει ο καιρός, αυτός ο 4,5 μπορεί να γίνει 4,6, 4,7, γιατί η ενέργεια που βγαίνει από τους μικρούς μετασυσμούς που είναι της τάξης του 2 δεν αρκεί. Επομένως, εγώ πιστεύω ότι τις επόμενες ημέρες μπορούμε να έχουμε έναν ισχυρό μετασυσμό, γι' αυτό και θα έχουμε το νου μας. Το παρήγορο είναι ότι όλη αυτή η ακολουθία είναι στη θάλασσα. Και απομακρύνεται από το νηστιακό χώρο. Και κάτι τελευταίο, κύριε καθηγητά, υπάρχει κάποια σχέση αυτού του σεισμού στην Κεφαλονιά με την ενεργοποίηση του ρήγματος στον Κορινθιακό με το σεισμό στο Αίγυο? Όχι βέβαια, καμία απολύτως σχέση. Είναι τελείως διαφορετικές σεισμοτεκτονικές ζώνες. Αλλά εδώ θα πω κάτι άλλο. Μην είναι αντιληφθεί ως κινδυνολογία. Γιατί με τη Κεφαλονίτες ξέρω καλά το νησί μου, ξέρω ότι είναι καλά δομημένο, ξέρω ότι είναι καλά ενημερωμένοι οι Κεφαλονίτες και ψύχρεμοι, αλλά ο λογαριασμός μας με τον εγκέλαδο στην Κεφαλονιά δεν έχει κλείσει ακόμα. Και δεν μιλάω για τη συγκεκριμένη ρηξιγενή ζώνη, η οποία πιστεύω ότι κάνει τον κύκλο της. Υπάρχουν και άλλες περιοχές της Κεφαλονιάς, οι οποίες σε 1, σε 2, σε 3 χρόνια μπορεί να δώσουν μεγάλους σεισμούς. Γι' αυτό να έχουμε το νου μας για αυτό το νησί. Το πιο σημαντικό είναι αυτό, να έχουμε το νου μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Ο λόγος τώρα για τον πρόεδρο του ΛΑΟΣ, τον Γιώργο Καρατζάφ.